ο Γιάννης ο Γαργάλας από το Καλαμάκι. Είμαι με την ιδιότητα που είναι ο κλιέντα του Τυπικού Συμβουλίου του κ. Μεσιακόπουλου. Πήγαμε σε συναντήσεις και σε συσκέψεις πολλές. Την πρώτη φορά μας δώσαν μία απάντηση ότι σε ένα μήνα από το φαινόμενο θα μας δώσουν μία απάντηση για το πώς θα αντλήσουν τα νερά. Μετά πήγαμε σε σύσκεψη στην Νίκαια. Μας είπαν ότι μέσα σε ένα χρόνο οι αρμόδιοι υπουργοί ότι τα νερά είναι αισιόδοξο ότι σε ένα χρόνο θα φύγουν. Περάσαμε από τότε 3 μήνες. Δεν έχουμε δει την παραμικρή κίνηση, την παραμικρή μελέτη, μόνο λόγια, λόγια, λόγια. Εμείς θέλουμε χρονοδιάγραμμα εδώ και τώρα. Το πότε θα ξεκινήσουν οι μελέτες από τους επιστήμονες και πόσο καιρό θα φύγουν τα νερά από εκεί. Έχουμε τη γη μας σκεπασμένη με νερά, δεν έχουμε να καλλιεργήσουμε και μας λένε να πάμε να βρούμε δουλειά σε εργοστάσια. Εμείς είμαστε άτομα πάνω από 50 και πολύ, δεν μας πάνε πουθενά και δεν θέλουμε να πάμε και πουθενά. Μας ενδιαφέρει να ζήσουμε εκεί στο χωριό μας, να καλλιεργήσουμε τη γη μας και να μπούμε ξανά στην κανονικότητα. Όσο για τις αποζημιώσεις, ο καιρός περνά. Δεν έχουμε δει ούτε ένα ευρώ εκτός από τα 2.000 προκαταβολή, τα οποία αυτά στο τέλος θα σε ψηφίσουν. Οπότε δεν είναι τίποτα. Θέλουμε άμεσες απαντήσεις, τιμοκατάλογο για τα προϊόντα που δεν έχουμε δει ούτε τιμοκατάλογο. Και γενικά υπάρχουν πολλά θέματα που μας απασχολούν και είναι ο λόγος αυτός που είμαστε εδώ σήμερα. Τρίτον, είμαστε στις αρχές του χειμώνα, παιδιά, και η περιοχή δεν σηκώνει άλλο νερό. Έχουν σκεφτεί τι πρόκειται να σκεφτεί να γίνει αν έχουμε έστω και το μισό φαινόμενο από αυτό που είχαμε, πού θα πάνε τα νερά, θα πνιγεί ακόμα και η Λάρισα. Άρα θα πρέπει να αρχίσουν να σκέφτονται σοβαρά από τώρα για αυτά που μπορεί να επακολουθήσουν και μακάρι να μην γίνουν και δεν το εύχομαι. Θέλουμε επίσης, υπάρχουν παράπλευρα έργα, αστοχίες που έχουν γίνει από χρόνια και πρέπει να γίνουν τώρα, να διορθωθούν όλα τώρα. Οπότε θέλουμε άμεσες απαιτήσεις και χρονοδιάγραμμα, όχι σε ένα μήνα, όχι τέλος Φεβρουαρίου. Είναι μακριά ο Φεβρουάριος. Ευχαριστώ.